Γεια σας φίλοι του καναλιού, σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αφορά εκατομμύρια ανθρώπους παγκοσμίως, τα βιντεοπαιχνίδια. Πολλοί τα βλέπουν ως μια απλή ψυχαγωγία, όμως τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι μπορεί να κρύβουν κάτι βαθύτερο, είναι απλώς παιχνίδια ή μήπως ένα μέσο ελέγχου της νεολαίας. Σήμερα θα ερευνήσουμε τις μυστικές ατζέντες πίσω από τη βιομηχανία των βιντεοπαιχνιδιών, τη σύνδεσή τους με κυβερνητικά πειράματα και την προώθηση συγκεκριμένων αφηγημάτων. Πάμε να το ανακαλύψουμε μαζί. Η ψυχολογική επίδραση των βιντεοπαιχνιδιών. Τα βιντεοπαιχνίδια δεν είναι απλώς ψυχαγωγία. Μελέτες δείχνουν πως μπορούν να επηρεάσουν τη σκέψη και τη συμπεριφορά των παικτών. Μπορούν να προκαλέσουν εθισμό, να μειώσουν τη συγκέντρωση και να αυξήσουν την επιθετικότητα. Αλλά το πιο σημαντικό, τα παιχνίδια αυτά δημιουργούν έναν εικονικό κόσμο, έναν κόσμο όπου οι παίκτες ξεφεύγουν από την πραγματικότητα και βυθίζονται σε μια ελεγχόμενη ψευδαίσθηση. Θα μπορούσε αυτό να είναι μέρος ενός ευρύτερου σχεδίου κοινωνικού ελέγχου? Ποιοι χρηματοδοτούν τη βιομηχανία των βιντεοπαιχνιδιών? Η βιομηχανία των βιντεοπαιχνιδιών δεν αναπτύχθηκε τυχαία. Μεγάλες εταιρείες όπως η Activision, η Ubisoft και η Electronic Arts έχουν δεχτεί χρηματοδοτήσεις από κυβερνητικούς φορείς και στρατιωτικές υπηρεσίες. Για παράδειγμα, γνωρίζετε ότι το Αμερικανικό Πεντάγωνο έχει επενδύσει σε παιχνίδια στρατιωτικής προσομοίωσης? Μήπως τα παιχνίδια αυτά χρησιμεύουν ως εργαλεία προπαγάνδας και προετοιμάζουν τους νέους για μελλοντικές συγκρούσεις? Απόκρυφα σύμβολα και μυστικές εταιρείες στα βιντεοπαιχνίδια. Αν κοιτάξουμε προσεκτικά, θα δούμε πως πολλά παιχνίδια περιέχουν συμβολισμούς που συνδέονται με μυστικές εταιρείες. Το Assassin's Creed αναφέρεται στους Ναΐτες και τους Ιλουμινάτι, το Deus Ex προωθεί την ιδέα μιας παγκόσμιας ελίτ που ελέγχει τον κόσμο, ενώ το Metal Gear Solid παρουσιάζει κυβερνητικές συνωμοσίες και μυστικές τεχνολογίες. Είναι απλές αφηγήσεις ή μήπως κάποιος προσπαθεί να μας περάσει μηνύματα για το πώς λειτουργεί πραγματικά ο κόσμος? Προετοιμασία για το Metaverse και το μετανθρωπισμό. Ένα άλλο κρίσιμο στοιχείο είναι η προώθηση του ψηφιακού κόσμου ως της ιδανικής πραγματικότητας. Παιχνίδια εικονικής πραγματικότητας όπως το VR Chat και το Meta Horizon δημιουργούν ένα εικονικό σύμπαν όπου οι άνθρωποι αλληλεπιδρούν, δουλεύουν και διασκεδάζουν. Σταδιακά, οι νέες γενιές εξοικειώνονται με την ιδέα να ζουν μέσα σε μια ψηφιακή διάσταση. Μήπως αυτό είναι το πρώτο βήμα για την υλοποίηση του Great Reset και τη μετάβαση στον πλήρη έλεγχο των ανθρώπων μέσω της τεχνολογίας? Ποιο είναι το τελικό σχέδιο? Με την πρόοδο της τεχνητής νοημοσύνης και των νευροτεχνολογιών, φαίνεται πως τα βιντεοπαιχνίδια γίνονται κάτι περισσότερο από ψυχαγωγία. Θα μπορούσαν να λειτουργούν ως μέσα προετοιμασίας για μια κοινωνία όπου η πραγματική ζωή θα αντικατασταθεί από την εικονική. Θα φτάσουμε στο σημείο όπου η ανθρωπότητα θα είναι πλήρως απορροφημένη σε έναν ελεγχόμενο, προγραμματισμένο κόσμο? Αυτά είναι ερωτήματα που πρέπει να μας απασχολήσουν. Τα βιντεοπαιχνίδια μπορεί να φαίνονται ακίνδυνα, αλλά όπως έχουμε δει, υπάρχει μια βαθύτερη διάσταση πίσω από αυτά. Είτε πρόκειται για προπαγάνδα, είτε για πειράματα κοινωνικής μηχανικής, είτε για την προετοιμασία ενός μελλοντικού ελεγχόμενου κόσμου. Είναι ξεκάθαρο πως δεν είναι απλώς παιχνίδια. Τι πιστεύετε εσείς? Είναι τα βιντεοπαιχνίδια ένα νέο μέσο ελέγχου ή απλώς μια ψυχαγωγία χωρίς κρυφές ατζέντες? Αφήστε τη γνώμη σας στα σχόλια και αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο επεισόδιο. Τα λέμε στο επόμενο μυστήριο.